Υπάρχουν στιγμές που η πραγματικότητα σπάει. Στιγμές που κάτι εμφανίζεται από το πουθενά, σαν λάθος σε έναν χάρτη που δεν έπρεπε ποτέ να δούμε. Το 1954, στο αεροδρόμιο Χανέντα του Τόκιο, ένας άνδρας έφτασε από μια χώρα που δεν υπήρχε και όταν εξαφανίστηκε, άφησε πίσω του μόνο ερωτήσεις. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Ιστορίες που αξίζει να υποθούν, όπου στο σημερινό μας βίντεο θα ρίξουμε λίγο φως στην ιστορία του μυστηριώδες άντρα από το Τάουρεντ. Το 1954, στο αεροδρόμιο Χανέντα του Τόκιο, μία σκηνή που θα μπορούσε να βγει από τις σελίδες ενός επιστημονικού φανταστικού μυθιστορήματος, άναψε μια φλόγα μυστηρίου που μέχρι σήμερα παραμένει αναμένη. Ένας άνδρας, κομψά ντυμένος, με μια άβρα που συνδύαζε γοητεία και ασυνήθιστη ψυχραιμία, εμφανίστηκε στον γκισέ ελέγχου διαβατηρίων. Το διαβατήριό του, ωστόσο, δεν ήταν σαν κανένα άλλο. Ήταν σφραγισμένο με το όνομα μιας χώρας που δεν υπήρχε, το Τάουρεντ. Ο άνδρας μιλούσε άπτεστα γαλλικά, ιαπωνικά και άλλες γλώσσες, σαν να τις είχε μάθει από μια ζωή σε πολλούς κόσμους. Όταν οι αρχές του ζήτησαν να δείξει τη χώρα του σε έναν χάρτη, το δάχτυλό του έπεσε πάνω στην ανδώρα, αλλά η έκφρασή του ήταν γεμάτη απορία και θυμό. «Αυτή η χώρα δεν υπάρχει», ισχυρίστηκε. «Το Τάουρεντ υπάρχει εδώ και 1000 χρόνια». Τα έγγραφά του, το διαβατήριο, οι τραπεζικοί λογαριασμοί, οι εταιρικές άδειες φαίνονταν απίστευτα γνήσια, σαν να είχαν εκτυπωθεί από μια πραγματικότητα που δεν μπορούσε να εξηγηθεί. Όμως, καμία από τις εταιρείες που ανέφερε δεν υπήρχε στον δικό μας κόσμο. Οι αρχές, μπερδεμένες και φοβισμένες, αποφάσισαν να τον κρατήσουν σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου υπό 24ωρη φύλαξη. Όμως, το επόμενο πρωί, το μυστήριο έγινε ακόμα πιο βαθύ. Ο άνδρας είχε εξαφανιστεί. Όλες οι πόρτες ήταν κλειδωμένες, τα παράθυρα ασφαλή και κανένα ίχνος δεν υπήρχε για να εξηγήσει πώς έφυγε. Όπως είχε εμφανιστεί, έτσι και εξαφανίστηκε, χωρίς να αφήσει πίσω του παρά μόνο ερωτήματα. Ποιος ήταν? Μήπως ήταν ένας ταξιδιώτης από μια παράλληλη πραγματικότητα, όπου το Τάουρεντ υπήρχε ως μια γνήσια χώρα? Ή μήπως ήταν κάτι άλλο, κάτι που δεν μπορούμε καν να κατανοήσουμε? Κάποιοι λένε ότι η ιστορία είναι απλώς ένας μύθος, μια φανταστική ιστορία που ξεφεύγει από τα όρια της λογικής. Όμως, κανένας δεν μπόρεσε ποτέ να την διαψεύσει οριστικά. Μέχρι σήμερα, το μυστήριο του ανθρώπου από το Τάουρεντ παραμένει ένα από τα πιο περίεργα και ανεξήγητα γεγονότα της σύγχρονης ιστορίας. Μια ιστορία που μας κάνει να αναρωτιόμαστε: υπάρχουν πραγματικά παράλληλοι κόσμοι? Και αν ναι, πόσο κοντά μας βρίσκονται? Η ιστορία του ανθρώπου από το Τάουρεντ δεν τελειώνει εδώ. Κάποιοι πιστεύουν ότι ήταν θύμα μιας παγκόσμιας συνωμοσίας. Άλλοι ότι ήταν ένας χρονοταξιδιώτης που έκλεψε την ταυτότητα ενός μέλλοντος που δεν θα ζήσουμε ποτέ. Αλλά υπάρχει κι άλλη μια θεωρία. Τα έγγραφά του ήταν αληθινά, αλλά σε μια πραγματικότητα όπου η ανδώρα λέγεται Τάουρεντ. Μήπως ταξίδεψε χωρίς να το θέλει? Ήταν πράκτορας με τεχνολογία αιχμής που δοκίμαζε τη δυνατότητα να διαγραφεί από την ιστορία. Και τα κατάφερε. Η απάντηση εξακολουθεί να είναι εκεί έξω. Τι πιστεύετε εσείς? Ήταν ο άντρας από το Τάουρεντ ένας ταξιδιώτης από μια άλλη διάσταση ή απλώς ένας μύθος που ξέφυγε από τον έλεγχο? Γράψτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια και πείτε μας αν πιστεύετε ότι υπάρχουν παράλληλοι κόσμοι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για περισσότερες ανεξήγητες ιστορίες που αξίζει να υποθούν. Μην ξεχνάτε να μοιραστείτε το βίντεο με φίλους που λατρεύουν τα μυστήρια.